το ένα καβουκώνει το άλλο, μπαίνει μέσα στο άλλο. Και μαλακιάζονται. Μαλάκι πάνω στο άλλο. Όχι, είναι καλεσμένο. Δεν είναι πάνω πάνω εγώ με ένα μαλάκι. Στο κάνει ένα μαλάκι. Δηλαδή είναι τύπου... Μπαίνω μαλάκιο. Δεν κάνω το μαλάκι, γιατί μου πιάσει μαλάκιο. Δεν βλέπω κανένα όργανο. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι έχω ξαφωνέψει τα μαλάκια να δω πως το μαλάκιο μπαίνει μέσα στο άλλο μαλάκιο. Και ο έμπορας εδώ μπήκε χωρίς να τον θέλει. Δεν μου διευθύνει. Μετά σου έχω quiz. Δεν με νοιάζει, εγώ Έχω quiz μετά τρελό. Ποιος είναι αυτός εδώ που έχει την τίνη διάρκεια. Ναι, ναι. Και μετά ποιος πολιτικός έχει φωτογραφηθεί με 4 μοντέλα. Εννοείται. Να μην ξέρω τι ο κλέφτης. Ράδιο 9 στους 98,9. Και αυτό ήταν τέρμα και κεφάλι. Η μία. Μεγάλο είναι, Μπράβο ρε Γιώργο. Γνωρίζει το. Και τέρμα για η μία κεφάλι. Κοίτα τα κουφώματα πόσο παλιά είναι. Σχεδόν ιστορικά. Ξέρεις, η ιστορία θέλει αυτά τα κουφώματα να είναι από το ίδιο ξύλο που έφτιαξε ο Οδυσσέας στη σχεδία του. Νιώσε πώς αφήνουν το αέρα να περνά μέσα και έξω και ξανά μέσα. Πώς ανανεώνουν συνεχώς την ατμόσφαιρα. Και εδώ το μπάνιο. Παλιό Και ο τείχος, ο ήχος άλλαξε τώρα. Βάζει νύχτα μέρα και να μου χαρίζει αυτό το αρμονικό. Τακ, τακ. Ναι, ναι. Δουλεύει ρολόι. Αφού εσύ ζείτε στο σήμερα, γιατί το σπίτι σας να ζει στο χθες. Βελτιώστε την ενεργειακή του απόδοση με την ευνοϊκή χρηματοδότηση του προγράμματος Εξοικονόμηση Κατοίκων. Αν έχετε κατοικία πριν το 1980, κάντε την αίτησή σας έως 31 Τρίτου στην Τράπεζα Πειραιώς και εξασφαλίστε προέγκριση σε 24 ώρες. Green Banking από την Τράπεζα Πειραιώς. Πληροφορίες στο εξοικονόμηση.ipk.gr. Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης. Η περιφέρεια στο επίκεντρο της ανάπτυξης. ΕΣΠΑ. Με τη συγχρηματοδότηση